Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Το παλαϊκό αίτημα του 2015 είναι η σωτηρία της πατρίδας. Η αποτελεσματική διακυβέρνηση, η λογοδοσία, η ανάπτυξη, αλλά ταυτόχρονα και η δημοκρατία. Μια μεγάλη συντροφιά από ανθρώπους που πέρα και πάνω από κόμματα, ιδεολογίες, πολιτικούς χώρους, επαγγέλματα, κοινωνικές τάξεις, συσπυρώθηκε πίσω από μια συγκεκριμένη πρόταση, πίσω από προτεραιότητες. Έχει την ευκαιρία σήμερα, ενώπιση των εκλογών του 2015, ενώπιση των εκλογών της 20 Σεπτεμβρίου, να μιλήσει μαζί σας και να σας πει τις βασικές θέσεις της. Με λένε Χάρη Οικονομόπουλο, είμαι δικηγόρος. Δεν συμμετέχω σε κανένα από τα τρία κόμματα τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν κάνει την μεγάλη προσπάθεια της συσπήρωσης πίσω από προτάσεις. Όμως, συμφωνώ και συμπαρατάσσομαι μαζί τους σαν απλός πολίτης. Σαν ένας άνθρωπος που μόνη φιλοδοξία έχει αυτός και τα παιδιά του, εάν θέλουν και μπορούν να εξακολουθούν να ζουν και να δουλεύουν στην Ελλάδα. Η επιθυμία μου θα ήταν στις επόμενες εκλογές η επόμενη κυβέρνηση, η οποία θα κρατήσει κατευχήν μία τετραετία, να λύσει όλα τα προβλήματα για τα οποία θα συζητήσουμε σήμερα. Η ευχή όλων μας θα ήταν η δική μας παρουσία σε οποιαδήποτε πολιτική συζήτηση να γίνει περιττή αμέσως μετά τη λήξη της επόμενης θητείας της κυβέρνησης που θα αναδειχθεί από αυτές τις εκλογές. Και η δική μας φιλοδοξία είναι απλά και μόνο να εξακολουθούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε τις δουλειές μας σε έναν τόπο δίκαιο και αποτελεσματικό, όπου θα έχουμε δικαιώματα σαν πολίτες, σε μια χώρα με όραμα, δικαιοσύνη και αποτελεσματικότητα. Φίλοι μου και εγώ ασχολούμαστε από το 1995 με την προσπάθεια καταπολέμησης διαφθοράς. Ακούμε συνεχώς από κάθε κόμμα ατέρμονες συζητήσεις για τη διαφθορά και τη διαπλοκή. Όμως κανένα από τα κόμματα μέχρι σήμερα δεν έχει, για παράδειγμα, πει ότι αυτή η περίφημη συμφωνία μεταξύ Siemens και ελληνικού δημοσίου μπορεί και ίσως θα έπρεπε να ακυρωθεί. Αν όχι λόγω απάτης, τουλάχιστον λόγω πλάνης. Γιατί όταν υπεγράφει αυτός ο περίφημος συμβιβασμός πριν από μερικά χρόνια, το 2012, από την κυβέρνηση του κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Βενιζέλου, όταν ψηφίστηκε ο νόμος για την κύρωση αυτής της συμφωνίας, η Siemens, η οποία δήλωνε ότι απασχολεί 600 εργαζόμενους, απασχολούσε στο μισθολόγιο τους κάτι παραπάνω από 300. Αυτή είναι μια μόνο περίπτωση, η οποία αποδεικνύει ότι όποιος δεν θέλει να ζυμώσει 1000 χρόνια κοσκινίζει. Αυτό που μας ενδιαφέρει δεν είναι τόσο το παρελθόν. Βεβαίως μας ενδιαφέρει η δικαιοσύνη, βεβαίως μας ενδιαφέρει η λογοδοσία. Μας ενδιαφέρει κυρίως όμως η ανάπτυξη. Πώς αυτός ο τόπος, πώς αυτή η χώρα θα ξαναφέρει τους πιο ικανούς, επινοητικούς, παραγωγικούς και γιατί όχι πλούσιους ανθρώπους και επιχειρήσεις αυτού του κόσμου. Πώς θα δημιουργηθούν δουλειές από τα περίπου 200 δισεκατομμύρια ευρώ που έχουμε ανάγκη στα επόμενα χρόνια να επενδυθούν μετά από 10 χρόνια από επένδυσης. Πώς αυτός ο τόπος θα γίνει λογικός, φιλικός στους πολίτες και στις επιχειρήσεις. Πώς θα απελευθερώσει τις προσλήψεις ώστε να γίνονται δουλειές. Πώς αυτός ο πλούτος θα αξιοποιηθεί στην παιδεία, στη διοίκηση, στη δικαιοσύνη. Πώς, με λίγα λόγια, από κράτος υπηκόων, όπως έγραφε ο Βενιζέλος, ο δεύτερος, το 2009 σε ένα βιβλίο του, θα γίνουμε κράτος πολιτών. Η πρόταση πίσω από την οποία διαφορετικά κόμματα έχουν συμπαραταχθεί είναι μια πρόταση η οποία συζητιέται κατά καιρούς από όλους τους πολιτικούς σχηματισμούς, αλλά κανένας, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, δεν έχει καταλάβει πόσο μεγάλη σημασία έχει για την ανάπτυξη του τόπου. Δεν έχει καταλάβει πόσο σημαντικές είναι αυτές οι μεταρρυθμίσεις, οι οποίες δεν περιλαμβάνονται σε κανένα μνημόνιο, ώστε να μπορούμε να ζούμε σε αυτόν τον τόπο και να δουλεύουμε ελεύθεροι, ευχαριστημένοι, με προσδοκία για την επόμενη μέρα και όχι με την αγωνία πώς θα πληρώσουμε τους λογαριασμούς μας, πώς θα ζήσουμε, πώς θα αντέξουμε μια ακόμα μέρα. Η πρόταση αυτή έχει να κάνει με την απλή προϋπόθεση, πρώτον, ό,τι αποφασίζεται δημοκρατικά να μπορεί να εφαρμόζεται αποτελεσματικά. Η Ελλάδα έχει γίνει ένα βαπόρι του οποίου το τιμόνι δεν στρίβει το πηδάλιο. Όποιος και να είναι ο καπετάνιος, αν το σύστημα πλοήγησης δεν διορθωθεί, το καράβι θα βουλιάξει. Μια κοινωνία για να είναι κοινωνία χρειάζεται δικαιοσύνη. Πρέπει να αισθάνεται και να ξέρει ότι όλοι είναι ίσοι απέναντι στον νόμο. Αυτή την ισονομία των Ελλήνων μπορούμε άμεσα να διορθώσουμε με μια γρήγορη διόρθωση αυτής της αδικίας που προβλέπουν όλα τα συντάγματα μετά το 1796 στην Ευρώπη.
για τον περίφημο νόμο περί υπουργών. Υπάρχουν θεσμικές εγγυήσεις ώστε και οι υπουργοί να μπορούν να κάνουν απερίσπαση τη δουλειά τους και να λογοδοτούν όσο και όπως όλοι οι υπόλοιποι πολίτες. Με τον τρόπο αυτό θα αποκτήσουν εξάλλου την ηθική νομιμοποίηση να κυβερνούν, που δυστυχώς σήμερα δεν την έχουν. Αφού λοιπόν αποκατασταθεί η αποτελεσματικότητα και η δικαιοσύνη με έναν τρόπο που θα σας εκθέσει και ο κύριος Γούναρης λίγο αργότερα, ο αρχιπειρατής κύριος Γούναρης, αυτό το οποίο προέχει είναι η ανάπτυξη. Είναι να έρθει στην Ελλάδα χρήμα, να έρθει στην Ελλάδα πλούτος, να μείνει στην Ελλάδα ο πλούτος των παιδιών που φεύγουν. Αυτό θα μπορούσε να επιτευχθεί γρήγορα, άμεσα, εύκολα, με ένα σταθερό και διεθνώς ελκυστικό φορολογικό σύστημα, το οποίο θα επιτρέπει σε όσους θέλουν να επενδύσουν, και υπάρχουν τεράστια κεφάλαια διεθνώς, να το κάνουν στην Ελλάδα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή ο φόρος εισοδήματος φυσικών και νομικών προσώπων κάθε λίγο και λιγάκι αλλάζει. Μέχρι πριν από 2 χρόνια είχαμε μετρήσει 12 διαφορετικούς φορολογικούς συντελεστές, μεταξύ 12 και 46%. Πριν από 2 χρόνια ολοκληρώθηκε μια μελέτη η οποία δείχνει ότι αν ο φόρος εισοδήματος όλων μας, φυσικών προσώπων και εταιριών, ήταν το πολύ 20%, με ένα φορολόγιο 7.000 ευρώ για κάθε πολίτη και ένα ενδιάμεσο φόρο 10% για τα εισοδήματα από 7.000 μέχρι 20.000 ευρώ, δεν θα μειωνόταν απλώς η γραφειοκρατία και η διαφθορά. Δεν θα εισέπρατε το κράτος με αυτή την κατάσταση ακριβώς τα ίδια χρήματα που εισπράττει σήμερα. Θα δημιουργούσε όμως ένα πλαίσιο το οποίο θα μπορούσε να φέρει τις επενδύσεις για τις οποίες η Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια κρατάει ομπρέλα. Αυτή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι η ατζέντα στην οποία ένας απλός πολίτης συντάσσεται με 3 κόμματα, τα οποία από διαφορετικές αφετηρίες, με διαφορετικούς υποστηρικτές, συμφωνούν στα απλά και τα βασικά που πρέπει να γίνουν, ακόμα κι αν αφού αυτά γίνουν θα διαφωνήσουν ενδεχομένως σε δεύτερες ή σε τρίτες πολιτικές. Σήμερα λοιπόν παρουσιάζω την συμμαχία, το συνδυασμό των 3 πρώτων κομμάτων τα οποία συσπυρώθηκαν πίσω από μια πρόταση. Στην Ελλάδα, όπως λένε, το 2015, δυστυχώς, ένας δημοκράτης, ένας δημοκρατικός πρέπει να γίνει πειρατής για να μπορέσει να ζήσει σε μια κοινωνία αξιών. Τα 3 αυτά κόμματα, τα οποία για να μπουν στην επόμενη Βουλή χρειάζεται να συγκεντρώσουν το 5% των ψήφων, βάζοντας τον πύχη ψηλά, είναι η κοινωνία αξιών, η οποία εκπροσωπείται σήμερα από τον αξιωματικό του πολεμικού ναυτικού σε αποστρατεία, τον άβαρχο και πρόεδρο της Διοικούσας Επιτροπής τους, τον κύριο Στέλιο Φενέκο. Το κόμμα των Δημοκρατικών, το οποίο εκπροσωπείται από τον επιχειρηματία και οικονομολόγο πρόεδρο επίσης της Διοικούσας Επιτροπής τους, κύριο Ευγένιο Καλατζόπουλο. Και το κόμμα Πειρατών Ελλάδας, που εκπροσωπείται από το δάσκαλο και διευθυντή σχολείων δημοτικών στην Αθήνα από το 1996, το δάσκαλο και αρχιπειρατή κύριο Θανάση Γούναρη. Κύριε Φενέκο. Σας ευχαριστώ. Παίρνοντας αφορμή με τα όσα ελέγχθησαν από τον κύριο Οικονομόπουλο, θα τονίσω λίγο ορισμένες βασικές θέσεις της κοινωνίας αξιών, οι οποίες εν πολλοίς αντικατοπτρίζουν την κοινή μας αντίληψη για την πολιτική. Καταρχάς, υποκείμενο της πολιτικής ιδεολογίας μας είναι ο άνθρωπος πολίτης. Δεν είναι ούτε η τάξη, ούτε η φυλή. Είναι ο άνθρωπος πολίτης, ο οποίος έχει ατομικά δικαιώματα, ανθρώπινα δικαιώματα και κοινωνικές υποχρεώσεις και δικαιώματα. Με βάση αυτή λοιπόν την ξεχωριστή αντίληψη για το πολιτικό υποκείμενο της ιδεολογίας μας, εκφράζουμε μια ρεαλιστική και ριζοσπαστική αντίληψη που ξεκινάει πρώτα απ' όλα από την οικονομία. Η οικονομία για μας δεν είναι μια αυθύπαρκτη οντότητα. Έχει σκοπό το κοινό καλό. Αν δεν υπηρετεί το κοινό καλό, τότε θα πρέπει να αναδιοργανωθεί. Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας την ισορροπία μεταξύ της αρνητικής θεώρησης και της θετικής θεώρησης της ελευθερίας, που σημαίνει ότι δημιουργούμε μια κοινωνία όπου σεβόμαστε τα δικαιώματα, αλλά ταυτόχρονα αντιλαμβανόμεθα και τις υποχρεώσεις που έχουν οι πολίτες. Η ισότητα των ευκαιριών για μας δεν είναι κενό γράμμα.
Η ισότητα των ευκαιριών ξεκινάει πρώτα απ' όλα από την παιδεία. Από μια ανταγωνιστική παιδεία έναντι της ιδιωτικής, με τις καλύτερες δυνατές προοπτικές, έτσι ώστε να δίνει ίσες ευκαιρίες σε όλα τα παιδιά του ελληνικού λαού, αλλά ταυτόχρονα να τα βοηθάει και στα αποτελέσματα. Διότι το κράτος δεν πρέπει να εξαντλείται μόνο στις ευκαιρίες. Πρέπει να βοηθήσει κάθε απόφοιτο σχολής, πανεπιστημίου που θέλει να δουλέψει τίμια και με αποτελεσματικότητα, να τον βοηθήσει στα πρώτα βήματά του, της επιχειρηματικής του, της ιδιωτικής του δραστηριότητας, ό,τι αποφασίσει να κάνει στη ζωή του. Και ακόμα και αν αποτύχει την πρώτη φορά, θα πρέπει να τον βοηθήσουμε και στη δεύτερη ευκαιρία. Διότι πολλές φορές όσοι έχουν ασχοληθεί με το επιχειρήν αντιλαμβάνονται ότι δεν είναι πάντα επιτυχημένες οι πρώτες προσπάθειες. Ο ριζοσπαστικός χαρακτήρας. Για μας ο ριζοσπαστικός χαρακτήρας είναι σημαντικός. Και ο ριζοσπαστικός χαρακτήρας δεν σημαίνει ότι ανατρέπουμε τη ζωή μας. Βρισκόμαστε όμως σε συνεχή σύγκρουση με το κατεστημένο και με τις κατεστημένες αντιλήψεις που δεν επιτρέπουν τον εξυγχρονισμό στη ζωή μας. Ο ριζοσπαστισμός λοιπόν είναι σημαντικός για μας, αλλά θέλει έλεγχο, θέλει παρακολούθηση, θέλει πρόγραμμα, θέλει μεταρρυθμίσεις, θέλει συνέπεια. Ο κινηματικός χαρακτήρας. Ο κινηματικός χαρακτήρας είναι πολύ σημαντικός, διότι αν ένα πολιτικό κόμμα χάσει τον κινηματικό του χαρακτήρα, χάσει την επαφή του με το λαό, τότε δεν έχει κανένα λόγο ύπαρξης. Γίνεται κατεστημένο. Και βέβαια η κοινωνική δικαιοσύνη. Που η κοινωνική δικαιοσύνη που την επικαλούνται όλα τα κόμματα δεν είναι κενό γράμμα. Κοινωνική δικαιοσύνη σημαίνει σωστή αναδιανεμητική λειτουργία, σημαίνει σωστό σύστημα υγείας, σωστό ασφαλιστικό, σημαίνει λειτουργία της δικαιοσύνης, αποτελεσματικής δικαιοσύνης με ίσους όρους, σημαίνει διάκριση εξουσιών, σημαίνει πολλά πράγματα. Και βέβαια η πατρίδα. Για μας η πατρίδα έχει ιδιαίτερη σημασία. Και δεν την εννοώ με την πατριδοκαπηλεία όπως ακούμε πολλά κόμματα που στοχεύουν μόνο και μόνο σε αυτή την έννοια. Πατρίδα για μας είναι ο πολιτισμός μας. Πατρίδα για μας είναι η παιδεία μας. Πατρίδα για μας είναι αυτός ο τόπος που ζούμε, στον οποίο έχουν θυσιαστεί γενιές και γενιές ανθρώπων για να μπορέσουμε να ζήσουμε εμείς σήμερα. Και βέβαια η αρχή σκέψου ευρωπαϊκά, δράση για την Ελλάδα. Όλοι αναγνωρίζουμε ότι χρειάζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και όλοι αντιλαμβανόμεθα τα καλά αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία λειτουργεί δημοκρατικά. Σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία σέβεται τις αρχές και τα καταστατικά δημιουργίας τους. Σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν εξυπηρετούνται τα συμφέροντα συγκεκριμένων χωρών. Άρα θα πρέπει να διαφυλάξουμε εν πολλοίς και τη δικιά μας οντότητα σαν ελληνικός λαός και σαν Ελλάδα, αλλά από την άλλη πλευρά να μην αντιπαλευόμεθα χωρίς προοπτική, χωρίς σχέδιο, μόνο και μόνο για την αντιπαλότητα την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πρέπει μέσα σε αυτό το ανταγωνιστικό περιβάλλον να επιβιώσουμε με τους καλύτερους δυνατούς όρους. Το κράτος για μας είναι πολύ σημαντικό. Είναι υπηρέτης της πολιτείας. Το κράτος πρέπει να είναι αποτελεσματικό. Δεν είναι απαραίτητα να είναι μικρό ή μεγάλο. Πρέπει να είναι αποτελεσματικό, πρέπει να το ανασχεδιάσουμε, να το αναδομήσουμε. Θα πρέπει να αναδιανέμει ευκαιρίες, να μην διευρύνει τον παραγωγικό του ρόλο. Δεν μπορούμε να δεχθούμε ένα κράτος επιχειρηματία. Μπορεί να υπάρχουν ορισμένες επιχειρηματικές δραστηριότητες για κοινοφελή σκοπό, οι οποίες πρέπει να ανήκουν στο κράτος. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι αυτές οι δραστηριότητες θα δημιουργήσουν μονοπωλιακές πρακτικές, καρτέλ και θα αποκλείσουν από την αγορά τη δυνατότητα να λειτουργήσουν και άλλες επιχειρήσεις στον τομέα αυτό. Αυτός λοιπόν ο ρόλος του κράτους θα πρέπει να προστατεύει την αγορά από τις τρευλώσεις, από τις παθογένειες, από τα καρτέλ, από τις μονοπωλιακές καταστάσεις και βέβαια από τις υπερβολικές ρυθμίσεις που είναι επιζήμιες. Και αυτό θα γίνει ακυρώνοντας την υπερφορολόγηση που βλέπουμε σήμερα, ακυρώνοντας εν πολλοίς τη γραφειοκρατία, που όλα αυτά δημιουργούν μια επιχειρηματική ασφυξία. Το κράτος δεν είναι αντίπαλος και διώκτης των παραγωγικών πόρων του κεφαλαίου. Θα πρέπει όμως να ελέγχει την κίνηση των κεφαλαίων έτσι ώστε να μην δημιουργούν ασφυξία στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, στους μικρούς επαγγελματίες και γενικά να αφήνει την αγορά να έχει μια αυτοτροφοδοτούμενη ανάπτυξη. Σε όλα αυτά εντάσσουμε και τη λογική της κοινωνικής οικονομίας. Για μας η κοινωνική οικονομία είναι πολύ σημαντική, είναι ένας τομέας οικονομίας με τον οποίο δεν έχει ασχοληθεί καμία κυβέρνηση μέχρι σήμερα, αφορά τις τοπικές κοινωνίες και μας δίνει τη δυνατότητα σε ένα κράτος με συνέπεια που υπηρετεί τον πολίτη να βιώσουμε και την έννοια της αλληλεγγύης, την έννοια της κοινής προσπάθειας. Ελπίζω σε δευτερολογία να μπορέσω να αναφερθώ και στα ζητήματα της διαφθοράς, που και για αυτά είμαστε πάρα πολύ ευαίσθητοι και έχουμε κάνει μια πρόταση κάθετης δομής ενός νέου οργανισμού για την αντιμετώπιση της διαφθοράς, που να περιλαμβάνει μέσα δικαστικούς,
διοκτικές αρχές, εισαγγελείς και ταυτόχρονα και εκπαίδευση του κόσμου για τον τρόπο που θα αντιμετωπίσουμε τη διαφθορά. Αυτά εν ολίγης και ελπίζω να δοθεί ευκαιρία και για δευτερολογία. Σας ευχαριστώ. Πριν πάρει το λόγο ο πρόεδρος της Δικούσας Επιτροπής των Δημοκρατικών, δεν μπορώ παρά να σκεφτώ, να θυμηθώ τον Πρωθυπουργό στο πρόσφατο debate με τον κύριο Μεϊμαράκη. Όταν συζητώντας παραδέχθηκε ότι όποιος επιχειρεί κινδυνεύει να κάνει λάθος. Αποτυγχάνει ενίοτε. Η διαφορά όμως, ξέρετε, μεταξύ αυτού του τραπεζιού της κοινωνίας και των πολιτικών, οι οποίοι είτε επειδή δεν πρόλαβαν, είτε επειδή δεν ήθελαν, είτε επειδή απλώς έτσι ήρθαν τα πράγματα, δουλειά είχαν μόνο ως πολιτικοί, είναι ότι όταν οι πολιτικοί αποτυγχάνουν επιχειρώντας, τη ζημιά την πληρώνετε εσείς και εμείς. Οι πολιτικοί αυτοί διεκδικούν να εξακολουθούν να εκλέγονται και να κυβερνούν και διεκδικούν να εξακολουθούν την αποζημίωσή τους. Οι υπόλοιποι που επιχειρούν και αποτυγχάνουν δεν είναι μόνο ότι χάνουν τα λεφτά τους, αλλά κινδυνεύουν και αυτοί και όλοι όσοι προσπάθησαν να κάνουν αυτή την επιχείρηση να πάνε φυλακή. Κυρίες και κύριοι, αυτή η ανισονομία των Ελλήνων είναι μεταξύ άλλων αυτό που μας ενώνει σήμερα εδώ. Και μιλώντας για την ανάπτυξη, δεν υπήρχε αυτή τη στιγμή κάποιος πιο κατάλληλος να σας μιλήσει από τον επιχειρηματία και οικονομολόγο Ευγένιο Καλαϊτζόπουλο. Έναν άνθρωπο που κατέβηκε από τη Θεσσαλονίκη σήμερα για να μιλήσει μαζί σας και ο οποίος είναι αυτή την περίοδο ο προεδρεύων της Δικούσας Επιτροπής των Δημοκρατικών. Κύριε Καλαϊτζόπουλε. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσω με την έννοια του ορισμού της δημοκρατίας έτσι όπως εμείς τη φανταζόμαστε. Θεωρούμε λοιπόν ότι η δημοκρατία είναι ένα σύνολο υποχρεώσεων του πολίτη προς την κοινωνία. Εσείς μπορείτε να δώσετε και άλλους ορισμούς. Εμείς ξεκινάμε από αυτόν. Η εκπλήρωση όμως των υποχρεώσεων αυτών του προσφέρει δικαιώματα αναπαλωτρίωτα και ανώθευτα. Επίσης θεωρούμε ότι η συντεταγμένη πολιτεία, το κράτος, υπάρχει για να υπηρετεί τις ανάγκες των πολιτών και να εξασφαλίζει τις θεμελιώδεις αρχές της ελευθερίας, της δημοκρατίας, της ισονομίας, της αξιοκρατίας, αλλά και της κοινωνικής συνοχής και αλληλεγγύης. Αυτή η δημοκρατία πάσχει. Αυτή η δημοκρατία που είναι τώρα πάσχει. Και δεν αρρώστησε τώρα. Είναι το αποτέλεσμα χρόνων και χρόνων στρεβλώσεων των δομών της. Ο κύριος Οικονομόπουλος είπε ότι θα μιλήσω για ανάπτυξη, αλλά πώς να μιλήσει για ανάπτυξη σε ένα κράτος το οποίο οι δομές της δημοκρατίας πάσχουν? Ανάπτυξη και κράτος είναι συνυφασμένα. Εάν το κράτος λειτουργεί σωστά, τότε η ανάπτυξη λειτουργεί σωστά. Τότε υπάρχει ανάπτυξη. Κύριο συστατικό, κυρίες και κύριοι, της λειτουργίας της δημοκρατίας μας είναι τα κόμματα. Ο τρόπος ο οποίος υπάρχουν τα κόμματα εμφανίζεται στις δομές της δημοκρατίας. Εάν ο τρόπος λειτουργίας των κομμάτων είναι λάθος, τότε λειτουργεί λάθος και η δημοκρατία. Λειτουργεί λάθος η κυβέρνηση. Όλες οι στρεβλώσεις που έχουν τα κόμματα, τα οποία είναι αρχηγικά κόμματα, όταν έρχονται στην κυβέρνηση, τότε εφαρμόζουν αυτά που έχουν στα κόμματά τους μέσα τις δομές, τις εφαρμόζουν στην κυβέρνηση. Σκεφτείτε κάτι απλό. Το οποιοδήποτε κομματικό στέλεχος, το οποίο είναι τομεάρχης σε κάποιο κόμμα, ανεξαρτήτως τις ικανότητές του, θα μπορούσε να ήταν ένας πολύ πετυχημένος επιχειρηματίας της εστίασης. Να έχει ένα μπαράκι. Αλλά είναι τομεάρχης του κόμματος. Στη συνέχεια, όταν έρχεται, τον διορίζει διοικητή σε κάποιο νοσοκομείο. Τον διορίζει διοικητή σε κάποια ΔΕΚΟ. Με ποια κριτήρια γίνεται αυτό? Με ποια κριτήρια αυτά τα κόμματα, όταν γίνουν κυβέρνηση, ορίζουν τους ηγείτορες εκείνους οι οποίοι οδηγούν στην ανάπτυξη?
Αυτό λοιπόν εμείς οι δημοκρατικοί και ο συνασπισμός, τον οποίον με πολύ χαρά αλλά και κόπο καταφέραμε να κάνουμε, προσπαθούμε να τον φέρουμε μπροστά σας και να πούμε ότι υπάρχουν δομικά προβλήματα που πρέπει να λύσουμε πριν προχωρήσουμε στην ανάπτυξη. Σκεφτείτε ότι είμαι ένας επιχειρηματίας και θέλω να έρθω να επενδύσω στη χώρα αυτή. Πώς θα το κάνω? Ποιο είναι το νομικό πλαίσιο? Με ποιον θα μιλήσω? Υπάρχουν ευρωπαϊκά κράτη αυτή τη στιγμή που οι δομές οι κυβερνητικές είναι τέτοιες που προκαλούν και προσκαλούν τους επιχειρηματίες. Υπάρχουν δηλαδή 2 άνθρωποι από το Υπουργείο Οικονομίας, 2 άνθρωποι από το Υπουργείο Ανάπτυξης, από οποιοδήποτε κυβερνητικό φορέα, που κάθονται και εργάζονται στο πώς θα δημιουργήσουν ενδιαφέροντες προκλήσεις για έναν ξένο επιχειρηματία. Και αφού αυτές τις αποτυπώσουν σε ένα χαρτί, ξεκινούν και πάνε ταξίδια στο εξωτερικό. Αυτή είναι αυτό που λέμε δημόσιοι υπάλληλοι. Χτυπάν πόρτες λοιπόν επιχειρηματιών, μεγάλους ομίλους και τους λένε αυτό είναι το πλαίσιό μου. Έτσι λειτουργώ στη χώρα μου. Αυτά θα σου δώσω. Θέλεις να έρθεις και να επιχειρήσεις στη χώρα μου? Αυτό δεν το έχουμε. Είναι πολλά τα πλαίσια τα οποία θα μπορούμε να συζητήσουμε. Αλλά όπως ξαναλέω, το πρώτο και το βασικό για μας είναι το θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας του κράτους. Και το πιο βασικό, η διάκριση εξουσιών. Όλα τα κόμματα έχουν αξιολογότατους ανθρώπους στις τάξεις τους. Όλα σχεδόν τα κόμματα. Οι οποίοι όμως δεν μπορούν να εκφραστούν μέσα από μια πλειοψηφία. Υπάρχουν αξιόλογα άνθρωποι και στη Νέα Δημοκρατία και στο ΣΥΡΙΖΑ και στο Ποτάμι και στο ΠΑΣΟΚ. Δεν μπορέσαν να εκφραστούν. Όλα αυτά τα χρόνια δεν μπορέσαν να εκφραστούν. Γιατί δεν μπορέσαν να εκφραστούν? Γιατί δεν τους άφησε η δομή του κόμματος μέσα στο οποίο λειτουργούν. Διότι δεν έχουν μέσα τους αυτό που εμείς λέμε διάκριση εξουσιών. Οι εξουσίες πρέπει να είναι διακριτές, ξεχωριστές και να μην εμπλέκεται η μία στη λειτουργία της άλλης. Διότι τότε λειτουργούν δομές, δημιουργούνται δομές που είναι αντιδημοκρατικές, αναποτελεσματικές και αντιεπιχειρηματικές. Εάν λοιπόν καταφέρουμε να κάνουμε ένα ευνομούμενο και αποτελεσματικό κράτος στις δομές του, τότε θα έχουμε μια πολύ πιο εύκολη πρόσβαση σε αυτό που μιλάμε ανάπτυξη. Θα τελειώσω και θα σταματήσω εδώ δίνοντας το λόγο στον αρχιπειρατή, όπως τον αποκάλεσε ο κύριος Οικονομόπουλος, λέγοντας το εξής. Όταν κάποια στιγμή ο κύριος Φενέκος μας προσκάλεσε να συμμετέχουμε σε αυτή την προσπάθεια και μου είπε για το Πειρατικό Κόμμα Ελλάδος, η αλήθεια είναι ότι στο πρώτο ραντεβού με τον κύριο Γούναρη κοιτούσα να βγει κανένας παπαγάλος πάνω από τον αριστερό του ώμο. Αλλά δεν βγήκε. Και από εκεί και πέρα, παρατηρώντας τις ιδέες τους και την πορεία τους στην Ευρώπη, πραγματικά χαίρομαι που έχουμε μια τόσο έντιμη συνεργασία. Πριν πάρει το λόγο ο κύριος Γούναρης, θα πρέπει να σας θυμίσω ότι οι πειρατές ήταν κατεξοχήν δημοκρατικοί άνθρωποι. Τα πάντα τα αποφασίσανε με ψηφοφορία στο Φαπόρι, ακόμα και το ποιος είναι ο καπετάνιος. Και η συμμετοχή του κύριου Γούναρη και οι ιδέες του κόμματός του μας φέρνουν στο νου το τόσο αποτυχημένο αλλά ταυτόχρονα πετυχημένο δημοψήφισμα μετά από 40 χρόνια, το οποίο επιχειρήθηκε με ένα ανύπαρκτο ερώτημα, μεν, αλλά για πρώτη φορά μετά από χρόνια έδωσε τη δυνατότητα σε όλους εσάς, όλους εμάς, να πούμε αν συμφωνούμε ή όχι με κάτι. Κυρίες και κύριοι, ένα από τα βασικά προβλήματα τα οποία έχει το αντιπροσωπευτικό κοινοβουλευτικό σύστημα είναι ότι κάθε φορά εκλέγουμε 300 βουλευτές οι οποίοι μας θεωρούν συνήθως ακατάλληλους να αποφασίσουμε για τα σοβαρά. Το μόνο σοβαρό που μπορούμε να αποφασίσουμε για αυτούς είναι η εκλογή τους. Ο λόγος λοιπόν στο κόμμα των πειρατών. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Θανάσης Γούναρης, είμαι πρόεδρος της Διοικούσης Επιτροπής του Κόμματος Πειρατών Ελλάδος και ένα από τα ιδρυτικά μέλη του, στελέχη του. Πριν πω οτιδήποτε άλλο, θα ήθελα να πω ένα μικρό ιστορικό, πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Ήταν λίγο μετά τις προηγούμενες ευρωεκλογές, δηλαδή περίπου πριν από 14 μήνες, που βλέποντας περισσότεροι από τους
φίλους, συμπολίτες, συμπειρατές, την κατάσταση που επικρατεί στη χώρα, αποφασίσαμε ότι κάτι πρέπει να κάνουμε διαφορετικό. Αυτό το διαφορετικό που μας ήρθε στο μυαλό ήταν ότι για την κατάπτωση και την πολύ κακή κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας ευθύνεται σκλίδιν όλο το πολιτικό σύστημα και κυρίως αυτοί που κυβέρνησαν τα τελευταία χρόνια. Γι' αυτό λοιπόν σκεφτήκαμε ότι αν καταφέρουμε και συσπυρώσουμε και μαζέψουμε γύρω από ένα κοινό στόχο όλα τα εκείνη τη στιγμή εκτός Βουλής κόμματα, αλλά και δυνάμεις που βρίσκονται εντός του Κοινοβουλίου αλλά δεν μπορούν να εκφραστούν γιατί έχουν αναγκαστεί να βρίσκονται σε μεγάλα κόμματα ή σε μεγάλους εκλογικούς συνδυασμούς για να μπορέσουν να υπάρχουν. Σκεφτήκαμε λοιπόν αν μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια πλατφόρμα από πάνω εκεί να μαζέψουμε όλα αυτά τα μικρότερα κόμματα, ίσως καταφέρναμε κάτι διαφορετικό. Καταφέρναμε δηλαδή στο μέλλον να υπάρχει και μια διαφορετική φωνή συνθετική στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, που ίσως μπορούσε να αλλάξει κάποια πράγματα. Ξεκινώντας λοιπόν αυτή την προσπάθεια, οι πειρατές, το Κόμμα Πειρατών Ελλάδος, καλέσαμε τότε λοιπόν πριν από 14 μήνες όλα τα εκτός Βουλής κόμματα και όχι μόνο, και προσωπικότητες, οι οποίες όμως είχαν ένα βασικό χαρακτηριστικό. Δεν μας ενδιαφέραν αριστερά ή δεξιά, γιατί εμείς πειρατές είμαστε εκτός του άξονα. Δεν θεωρούμε ότι πρέπει να είμαστε πάνω στον άξονα. Το θεωρούμε ξεπερασμένο πλέον αυτό. Καλέσαμε λοιπόν όλους τους πολιτικούς φορείς, οι οποίοι όμως δεν είχαν καμία εμπλοκή στην διοίκηση και στην ομή της εξουσίας αυτής της χώρας. Άρα δεν είχαν και ουσιαστικά κάποια ευθύνη για την κατάσταση που επικρατεί σήμερα και που επικρατεί τα τελευταία χρόνια. Πράγματι στο κάλεσμα αυτό μαζεύτηκαν την πρώτη φορά οι περίπου 15 κόμματα. Γίναν πάρα πολλές συζητήσεις, πολλές συναντήσεις και φτάσαμε λοιπόν ένα χρόνο μετά, τα 3 κόμματα που βρισκόμαστε εδώ αυτή τη στιγμή, οι πειρατές, που έβαλαν ουσιαστικά το έδαφος για να γίνει αυτό, η Δημοκρατική Κοινωνία Αξιών, που σε όλο αυτό το μεγάλο χρονικό διάστημα παραμείναμε πάρα πολύ κοντά, δημιουργήσαμε μια πολύ ειλικρινέστατη σχέση, με εμπιστοσύνη ο ένας τον άλλον, και κάναμε μια αρχή. Αυτό που κάνουμε σήμερα είναι μια πολύ σημαντική κίνηση, είναι μια πολύ σημαντική πράξη για την αλλαγή των συσχετισμών και την αλλαγή του πολιτικού συστήματος της χώρας. Έχουμε ακούσει εδώ και χρόνια ότι έχουμε το τέλος της μεταπολίτευσης και το τέλος της μεταπολίτευσης. Αυτή τη στιγμή αυτό που συντελείται εδώ είναι το τέλος της μεταπολίτευσης. Δεν είναι αυτό το οποίο τόσο καιρό μας πλασάρουν. Ο στόχος είναι αυτός ο εκλογικός αυτή τη στιγμή σχηματισμός, αυτή η συμμαχία να διευρυνθεί. Να διευρυνθεί με όλα αυτά τα κόμματα που όλο το προηγούμενο διάστημα ήταν σε επαφή μαζί μας και με τους πειρατές και με την Κοινωνία Αξιών και με τους δημοκρατικούς, έχοντας ως στόχο να βρεθούμε μαζί σε αυτές τις εκλογές και για διάφορους λόγους, είτε από αδυναμία, είτε από ότι δεν πίστεψαν ότι μπορούμε να φτάσουμε μέχρι εδώ τελικά, έμειναν πίσω. Και πολλά από αυτά τα κόμματα δεν συμμετέχουν σήμερα στις εκλογές. Και είναι αρκετά. Πολλά από αυτά, ήδη βλέποντας ότι εμείς κάναμε το βήμα αυτό, παρότι δεν συμμετέχουν, έχουν στείλει δελτία τύπου, τα οποία φαντάζομαι πολλοί πρέπει να τα έχετε διαβάσει ή αν δεν τα έχετε διαβάσει προφανώς και θα ανακοινωθούν, στήριξης αυτού του εκλογικού συνδυασμού, αυτής της συμμαχίας που έχουμε φτιάξει. Και όχι μόνο στήριξης, αλλά και μας έχουν τονίσει με κάθε τρόπο ότι στην επόμενη φάση αυτής της συμμαχίας που έχουμε φτιάξει θα συμμετέχουν και ενεργά. Ο στόχος λοιπόν μπορεί να άργησε λίγο, να άργησε περίπου 12 μήνες όταν ξεκινήσαμε όλο αυτό. Σήμερα λοιπόν υλοποιείται.
Γιατί όμως, μπαίνει το ερώτημα, γιατί εσείς που παρακολουθείτε πρέπει να κάνετε την κίνηση και να στηρίξετε αυτή την συνεργασία των τριών αυτών κομμάτων? Θα πρέπει να σκεφτείτε μερικά βασικά πράγματα. Θα πρέπει να σκεφτείτε ότι όλα τα κόμματα τα οποία βρίσκονται σήμερα εντός της Βουλής ή τα κόμματα που έχουν προέλθει από κομμάτια κομμάτων που βρίσκονται εντός της Βουλής και ανακυκλώνουν τους εαυτούς τους, είναι υπεύθυνα για αυτό που έχει συμβεί σήμερα. Είναι υπεύθυνα για την κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας. Το επάγγελμά μου είναι εκπαιδευτικός. Φέτος, στην αρχή της σχολικής χρονιάς, 220 σχολεία δεν έχουν καν ανοίξει. Και δεν έχουν ανοίξει όχι γιατί δεν υπήρχαν μαθητές, γιατί δεν υπήρχαν δάσκαλοι και καθηγητές. Εάν σε μια χώρα δεν στηρίζεται η παιδεία, δεν στηρίζεται η υγεία των πολιτών, φυσικά έπεται η επιχειρηματικότητα και όλα τα άλλα που ακούσαμε, δεν μπορεί να στηριχτεί αυτή η χώρα, δεν μπορεί να πάει μπροστά. Δεν μπορεί να υπάρξει χώρα για πολύ καιρό που να στηρίζεται μόνο σε φόρους και δανεικά. Θα πρέπει κάποια στιγμή να γίνει κάτι να αλλάξει. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Δεν βρισκόμαστε εδώ για να κάνουμε μια προσπάθεια για να βρεθούμε εντός της Βουλής, για να πούμε τα δικά μας και εκεί να τελειώσουν όλα. Εδώ γίνεται μια προσπάθεια σημαντική, που θα πρέπει να την καταλάβουν όλοι, ότι πίσω από εμάς τους τρεις σχηματισμούς, πίσω από τα τρία κόμματα, θα βρεθούν και άλλα πολλά κόμματα στην πορεία. Θέλουμε να βρεθούν και άλλα πολλά κόμματα στην πορεία. Ήδη, όπως σας είπα και πριν, έχουν δηλώσει ότι θέλουν να συμμετέχουν. Πλάι από τα τρία κόμματα. Βέβαια. Πλάι, όχι πίσω, σωστά. Πλάι. Απλά κάποιοι το ξεκινάνε και κάποιοι έρχονται δίπλα. Πολύ σωστά. Σωστή παρατήρηση. Θέλουμε να βρεθούν και όλοι οι πολίτες. Θέλουμε να αλλάξουμε την κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας. Μόνο έτσι θα το καταφέρουμε. Αυτό που θα πρέπει να πω σε όσους παρακολουθούν είναι ότι οι πειρατές ονομάζονται κόμμα, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι κόμμα. Δεν θεωρούμε, απλά έπρεπε να έχουμε μια ονομασία για να μπορέσουμε να περάσουμε τις διαδικασίες από τον Άριο Πάγο και να γίνουμε μέρος του συστήματος, έτσι τουλάχιστον όπως έχει δομηθεί. Το πειρατικό κόμμα ή πειρατικό κίνημα, το οποίο είναι ένα παγκόσμιο κίνημα και αυτή τη στιγμή έχει σε πολλές χώρες εκλεγμένους βουλευτές. Το πειρατικό κίνημα έχει εκλεγμένη ευρωβουλευτή, την Τζούλια Ρέντα, στο Ευρωκοινοβούλιο από το κόμμα Πειρατών της Γερμανίας. Είναι πρώτο πυλώνι για την πρώτη πειρατική κυβέρνηση στην Ισλανδία. Οι Ισλανδοί πειρατές, θα πρέπει να τονίσω, είναι αυτοί οι οποίοι ξεκίνησαν την αλλαγή της πορείας της Ισλανδίας, φτιάχνοντας μέσα από το διαδίκτυο, γιατί είμαστε ψηφιακό κόμμα, μέσα από το διαδίκτυο, μαζί με άλλους ανθρώπους βέβαια, έτσι, όχι μόνο από πειρατές, το καινούριο σύνταγμα της Ισλανδίας, το οποίο μέσα από το διαδίκτυο ψηφίστηκε. Σήμερα δημοσκοπικά του δίνουν βέβαια ένα 30% και το πιθανότερο να είναι η επόμενη κυβέρνηση στην Ισλανδία, η πρώτη πειρατική παγκοσμίως. Το πειρατικό κίνημα λοιπόν βρίσκεται παντού. Δεν είναι όμως κόμμα, είναι ουσιαστικά μια ψηφιακή πλατφόρμα, είναι ένα εργαλείο. Εμείς έχουμε την τεχνογνωσία, επειδή όλοι ασχολούμαστε με το διαδίκτυο, έχουμε την ικανότητα, αν θέλετε, έχουμε τους ανθρώπους, το δυναμικό, τις γνώσεις, για να μπορέσουν πάνω σε εμάς, σαν πλατφόρμα, σαν ένα έδαφος, σαν ένα χαλί, να πατήσουν όσοι θέλουν και μαζί με εμάς να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Αυτός είναι ο στόχος. Μην βλέπετε ότι αυτό που προσπαθούν να κάνουν τα υπόλοιπα εντός εισαγωγικών κόμματα να μπουν στη Βουλή και από εκεί και πέρα να ακολουθήσουν την πεπατημένη που ξέρουμε όλοι. Το δικό μας πλάνο και η δικιά μας σκέψη είναι τελείως διαφορετική. Υπάρχουν πολλά πράγματα που θέλω να σας πω. Αυτό που πρέπει να δύο πράγματα θέλω να τονίσω και όταν θα ξαναπάρω το λόγο θα σας πω και μερικά ακόμα τα οποία έχω, έτσι, μου έρχονται στο μυαλό. Δεν ετοίμασα κάτι συγκεκριμένο να σας πω, απλά μου έρχονται πράγματα συνέχεια. Παράδειγμα, στην προηγούμενη διακαναλική που είχαμε λάβει μέρος οι πειρατές, θυμάμαι
ότι την είχαμε κάνει σε ανοιχτό χώρο έξω από τα Ολυμπιακά ακίνητα στο Φαλήρο. Και το είχαμε κάνει εκεί επίτηδες, ώστε να φανεί η αδυναμία του ελληνικού κράτους, όλος αυτός τον εξοπλισμό, τα κτίρια κτλ., που είναι παρατημένα να σαπίζουν και να διαλύονται. Σήμερα, 1 χρόνο μετά, 1,5 χρόνο περίπου μετά από τις ευρωεκλογές, στις οποίες είχαμε συμμετέχει και είχαμε κάνει την διακαναλική μας συνέντευξη έξω από τα Ολυμπιακά ακίνητα, αν περάσουμε, θα δούμε ότι βρίσκονται στην ίδια κατάσταση. Κανείς δεν ενδιαφέρεται. Η χώρα βρίσκεται υπό διάλυση. Η χώρα καταραίει, ευθύνεται το πολιτικό σύστημα, ευθύνονται αυτοί που έχουν κυβερνήσει μέχρι τώρα τη χώρα, ευθύνονται πολλοί και εμείς κάνουμε μια προσπάθεια να αλλάξουμε την κατάσταση αυτή. Είμαστε 3 κόμματα τα οποία ξεκινάμε αυτή την προσπάθεια. Καλούμε όσους μας ακούν και όσους παρακολουθούν την συνέντευξή μας αυτή να σταθούν δίπλα μας, να πάμε όλοι μαζί στο επόμενο βήμα. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, όπως αντιλαμβάνεστε, αυτή είναι μια συντροφιά κομμάτων και συνελλήνων, η οποία ζητάει θετική ψήφο. Δεν διεκδικεί αρνητική ψήφο. Αυτό το οποίο ο Πρωθυπουργός ανέφερε ως το γαμότο του Έλληνα, την ψήφο στο δημοψήφισμα, παρασιώπησε ότι στις τελευταίες τουλάχιστον 3 εκλογές η ψήφος που δώσατε, η ψήφος που δώσαμε, ήταν κατά κύριο λόγο μια ψήφος αγαμίσου. Εδώ δεν είμαστε για να αρνηθούμε, δεν είμαστε για να κρίνουμε. Είμαστε για να συνεργαστούμε, να συνεννοηθούμε και να φέρουμε αποτέλεσμα. Μια ένδειξη ότι αυτή η συντροφιά, αυτός ο συνδυασμός κομμάτων που διεκδικεί την ψήφο σας την Κυριακή, έχοντας θέσει τον πύχη ψηλά, στο 5%, όχι γιατί πιστεύει ότι αυτή τη φορά θα τον πιάσει, αλλά γιατί θεωρεί ότι μια πρόταση εξουσίας δεν μπορεί να αγκομαχεί να μπει στη Βουλή. Έχει πρόταση, για παράδειγμα, για ένα πολύ καυτό θέμα σήμερα, το μεταναστευτικό. Μαζί μας είναι η κυρία Ντόρα Βακιρτζή, χημικός και μαρκετίστρια, η οποία θα σας μιλήσει για αυτή την πρόταση, για το μεταναστευτικό, για τα πώς η Ελλάδα δεν θα γίνει αποθήκη ψυχών, πώς κατατρεγμένοι άνθρωποι δεν θα πνίγονται στο Αιγαίο και πώς αυτός ο πλούτος, ο οποίος έφυγε από τη χώρα του καταδιωγμένος και κατατρεγμένος, να αξιοποιηθεί και να ενταχθεί στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, με καταγωγή από τη Λέσβο και εκπροσωπώντας το συνδυασμό στοιχείο, δεν θα μπορούσα να μην μιλήσω για ένα θέμα καυτό, για ένα θέμα που ταλαιπωρεί την ελληνική κοινωνία και όχι μόνο. Έχω δουλέψει στη Συρία, στην πολύπαθη Συρία και πονάει η ψυχή μας με όλα αυτά που γίνονται. Η μεταναστευτική κρίση σαφέστατα δεν είναι κεραυνός εν αιθρία. Στην ουσία υποκινήθηκε από γεωπολιτικά συμφέροντα. Έχει οικονομικές, πολιτικές, κοινωνικές, πολιτισμικές συνέπειες και προεκτάσεις που ξεπερνάνε τα όρια της χώρας μας. Η ανάγκη για εθνική στρατηγική με ενεργή διπλωματική δράση που θα βάλει πρωταρχικό στόχο την ενεργή διπλωματική δράση ανά τον κόσμο για την ειρήνευση στις εμπόλεμες περιοχές είναι και κατεπίγουσα και δεν χωράει πολιτικές σκοπιμότητες. Η διαχείριση του προβλήματος, ανεξάρτητα από την οικονομική κρίση, θα πρέπει να βασίζεται χωρίς φοβικά σύνδρομα και με γνώμονα πάντα την ανθρωπιστική πολιτισμική μας παράδοση σε 3 βασικές αρχές. Πρώτον, το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Δεύτερον, την ισονομία, ίση εφαρμογή των νόμων για όλους. Και τρίτον, σεβασμό της πολιτισμικής διαφορετικότητας, ένα πρόβλημα που σχετίζεται με το εθιμικό, με το πολιτισμικό και έχει συνέπειες στην κοινωνική συμπεριφορά. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα, ένα θέμα στο οποίο θα πρέπει να σκύψει η πολιτεία με συνεργασία με όλους τους πολιτικούς φορείς και με τόλμη να το μελετήσει, να προβλέψει το μέλλον και να αντιδράσει με δράσεις. Σε αυτόν τον διαπολιτισμικό διάλογο θα πρέπει να ενισχύσουμε τους πρεσβευτές της ειρήνης από όποια ομάδα πολιτισμική και αν προέρχονται. Φίλες και φίλοι, στην κοινωνία αξιών αρκετά νωρίς μελετήσαμε και συνεχίζουμε να μελετάμε το μεταναστευτικό. Είχαμε προβλέψει αυτή την κρίση του καλοκαιριού και γι' αυτό έγκαιρα αναλάβαμε δράσεις και πρωτοβουλίες.
εδώ και πολλούς μήνες έχουμε καταθέσει στο αρμόδιο Υπουργείο λεπτομερές σχέδιο για συντονισμένη και αποτελεσματική διαχείριση της μεταναστευτικής κρίσης. Τώρα, στα πλαίσια μιας πολιτικής κοινωνικού διαδραστικού ακτιβισμού που εφαρμόζουμε, που ουσιαστικά επιχειρεί να φέρει τον διάλογο και τη συνεργασία μέσα στην κοινωνία, αξιοποιήσαμε εξειδικευμένες ομάδες διαμεσολάβησης που έκαναν ανοιχτούς διαλόγους με θεσμικούς και κοινωνικούς φορείς, με οργανώσεις, με συλλόγους, με υπηρεσίες, ακόμα και με εκπροσώπους συλλόγων μεταναστών. Συνεργαζόμαστε συνεχώς με τοπικές αρχές που έχουν επομιστεί ένα δυσβάστακτο έργο και μάλιστα υπερβαίνουν αυτούς και θεσμικές αρμοδιότητες. Έχουμε άμεση γνώση από τοπικές έρευνες και από επιτόπια παρουσία, όχι βέβαια για τη μικροπολιτική φωτογράφηση με τους μετανάστες, αλλά για να συνδράμουμε με πράξεις. Κυρία Βακυρτζή, αν μου επιτρέπετε, ναι. Ποια ήταν τα 3 πράγματα που εσείς προτάσετε στο δικό σας πρόγραμμα για την αντιμετώπιση αυτή τη στιγμή του μεταναστευτικού, στο βαθμό που αφορά και μπορεί να επηρεάσει η Ελλάδα? Πέρα από τη διπλωματική δράση, η οποία θα πρέπει να είναι συντονισμένη για την ειρήνευση, πρέπει να σταθούμε πάρα πολύ στο διαχειριστικό. Γιατί υπάρχει μια μεγάλη έλλειψη, ένα έλλειμμα συντονισμού και ορθολογικής δράσης. Εμείς έχουμε προτείνει κάθετη δομή ενιαίου φορέα διαχείρισης, ο οποίος θα συντονίζει και αποτελεσματικά θα διαχειριστεί το θέμα. Δίνουμε βάρος στην έγκαιρη καταγραφή και έλεγχο των μεταναστών, γιατί υπάρχει μεγάλη σημασία στο χρόνο. Αυτό θα πρέπει να ολοκληρώνεται μέσα σε 48 ώρες. Οι μεν πρόσφυγες να οδηγούνται στα κέντρα φιλοξενίας, όπου μέσα σε 3 μήνες να έχουν τη δυνατότητα σταδιακά να αποχωρήσουν προς περιοχές που ενδιαφέρονται. Και εκείνοι οι οποίοι δεν δικαιούνται καμία άδεια παραμονής, έχουν εγκληματίσει ή διώκονται γενικώς, θα πρέπει να οδηγούνται στα κέντρα κράτησης και μέσα σε 3 μήνες να έχουν φύγει για τις χώρες προέλευσής τους. Θέλω να σταθώ, αν μου επιτρέπετε, στο πολύ σημαντικό. Η πρόταση για ανάβλωση πλοίων είχε γίνει από εμάς αρκετά νωρίς, δυστυχώς υιοθετήθηκε με καθυστέρηση, βέβαια βοήθησε. Έχουμε επίσης μία σημαντική πρόταση που έχει σχέση με τις προξενικές αρχές στην Τουρκία. Αυτές πιστεύουμε ότι θα βοηθήσουν στο να παίρνουν οι πρόσφυγες έγκαιρα τα έγγραφά τους, να έρχονται με την νόμιμο οδό στην Ευρώπη και στη συνέχεια θα γλιτώσουμε έτσι, θα πάψουμε να θρηνούμε θύματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, είχαμε 45 λεπτά στη διάθεσή μας. Μένουν 3,5. Θα παρακαλούσα αυτή τη στιγμή τον άπαρχο τον κύριο Φενέκο, τον πρόεδρο των Δημοκρατικών τον κύριο Καλατζόπουλο και τον αρχιπηρατή, τον πρόεδρο των Πειρατών, τον κύριο Κούναρη, να μας πούν αν μπορούν σε 45 δευτερόλεπτα με λεπτό ο καθένας, γιατί να τους ψηφίσετε. Είναι πολύ απλό. Για μας η πολιτική έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Στην πολιτική για μας δεν αρκούν οι καλές προθέσεις. Εμείς είμαστε προσδιορισμένοι στα αποτελέσματα. Παρακινούμε λοιπόν όλους σας να δείτε το πρόγραμμά μας, να δείτε τις θέσεις μας και είμαι σίγουρος ότι θα πιστείτε ότι πρέπει στις επόμενες εκλογές να ρίξετε την ψήφο σας σε εμάς. Η Δημοκρατική. Θα χρησιμοποιήσω μια φράση που ακούγεται συνήθως στο Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών, σε παράφραση εδώ πέρα. Για τα εθνικά θέματα, οι διαφορές των Ελλήνων πρέπει να σταματάν έξω από τις πόρτες του Κοινοβουλίου και συγκεκριμένα στις 2 πλατείες μας που έχουν συμβολικό όνομα. Την πλατεία Συντάγματος και την πλατεία Ομονίας. Ευχαριστώ.